Ω Άννα και σωστέ φέση, τον ύπο του αυτού των λιγυρών, πίνεους ερμενές, και θύμισε με την χάρη σου την νεαρινή του τη γιορτή. Ο Λιστάφιλε διόνυσε, Θεός και σε μέλη στέκον, εμπίνεσε, περίπτωση με χέρι.
Ουρανού δεν δρύπει Διονύσου. Η Θεία Τερβασίλεια, η μέσον οίκο.
τον έχει σκυρός αενάει ο μεγίστου. Τους δε σύ εν τελετές, οσίους μίστας αναδείξες. Είσαι αλέας, πολιόμπους, έφρονας αγνούς, είχε θεών μακάρων, θλιτών στήριγμα κρατεών, αγγή, πολύμορφε, ιδιώσα, άκερα, αερά, δέξω προθύμος, όλβον ευκλείουσαν και ιδιόχειρον υγεία. Ύμνος Διός. Σεφ πολυτίμητε. Σεφ άφητε. Πίντε τιμή στην πίτε μου. Επρόσεξη. Σεφ βασιλέ. Διασύνη πάλι την πάνη τα πιστή. Και αφή. Ωραίου σχέσω. Και πόθους. Και πάντων. Ουρανός εντός έπαιξε. Σεφ πρόβου. Στούχε, κατά πάντα, αρχιμόθυνε, το γέννητο, αρχή πάντων, πάντοτε τελευτή. Συσύχθον, αυξητά, καθάρσιε, παντοδυνάκτα, αστραπέ, προντόε, κεράβνιε, φυτάλιε ζε. Λίγη μου εολόγω, δίδουν υγεία να μερθεί, ειρήνη θεάν και πλούτου δόξαν, αμεντών. Thank you.
Ανάθε
Tsunami.
πατριώτες της Αττικής γης. Έρχομαι από τον Κυφερώνα. Τις σεβαστές που φύγανε από την πόλη. Έτσι γυμνόποδες και ιστριλατημένες. Αντίκρισα βάξιες. Με την επιθυμία ήρθα να πω σε εσάς τους πολίτες πως έργα πράττουν θαυμαστά. Μόλις ανέτειλε ο ήλιος και έριξε τις θερμογόνες ακτίδες στη γη, εμείς ανεβήκαμε στο βουνό και αντικρίσαμε χωρίς να μας αντιληφθούν τους διάσους των βακτών. Αποκαμωμένες κοιμώντουσαν όλοι. Μόλις άκουσε η κορυφαία του θειάσου φωτιών ήχους, σηκώνεται στη μέση των βαγκών και γύρισε τις άλλες να ξυπνήσουν. Μόλις έδιωξαν αυτές τη γλύκα του ήχου, αναπήρησαν μετά θαύμα να τις θωρεί κανείς. Έτσι νέες, μα και μεγαλύτερες και ανήφαντρα κορίτσια. Πρώτα έριξαν τα μαλλιά στους ώμους. Τα ελαφίσια δέρματα, σ' όσες είχαν ληφθεί, τα ανασήκωναν και τα έδιναν με φίδια. Άλλες πάλι, που είχαν γεννήσει τώρα στα στερνά, κράταγαν στους κόρπους τους ζαρκάδια και λύκους και τους τάιζαν με το ίδιο τους μπογάλα από τα στήθη. Τότε, η μία αρπάζει τον πίσω, και χτυπάει στον βράχο και αναπήδησε δροσερό νερό και άλλη του φύση το καλάμι έμπηξε βαθιά στη γη και ανέβλησε ο Θεός κρίνη ίνου γλυκερού κι όσες πάλι ήθελαν να πιούν γάλα σκάλιζαν με τα κροδάκτυλά τους στη γη και το γάλα έρε σαν λευκό ποτάμι από το χώμα. Ακόμη την καθορισμένη ώρα τους άρχιζαν να πάρουν τους τύρσους τους για βαξία και με μία φωνή όλες «Εβίεβαν! Εβίεβαν! Όι, όι, αξιέ! Όι, όι, αξιέ! Όι, όι, αφαξιέ! Όι, όι, αφαξιέ!» Δοξάζοντας το μόνο του Δία, τον Διόνυσο, ήταν σαν να μαξιέφονταν όλα τα γρήμια κι όλα το βουνό μαζί του. Τα πάντα αντιχούσαν και σύωταν τα πάντα στο ιερό μαξικό κάλεσμά τους. Πως είχαν κάποιο μεγάλο θεό συμμέτοχο. Ήταν ολοφάνερο. Πολίτες της Αττικής γης, όποιος και να είναι, πρέπει να τον υποδεχτούμε τις ψυχές μας. Ο Θεός αυτός, ο κοσμικός νους, πρέπει να αναγνωριστεί τις ψυχές μας. Μέγα Θεός ο Διόνυσος, σε όλα του Μέγας, και εκείνο μέγιστο που λένε πως έδωσε την άμπελο που πάβει τη λύπη στους νητούς. Τον ύμνο, όταν δεν υπάρχει, δεν υπάρχει και ο έρωτας, μα και τίποτε άλλο για τον άνθρωπο δεν υπάρχει.